Και βέβαια η μουσική η βυζαντινή λέμε όλοι ότι είναι η μουσική των αγγέλων και ένας σπουδαίος Έλληνας συγγραφέας, σπουδαιότερος θα λέγαμε, ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάντης, γράφει κάποτε ότι δεν ξέρω αν είναι η μουσική των αρχαίων Ελλήνων, αλλά είναι η μουσική βέβαια των αγγέλων. Και αυτό θα μπορούσαμε να το συνδυάσουμε και με τα κρατήματα που έχει η βυζαντινή μουσική από την περίοδο βέβαια του Κουκουζέλη. Πολλοί λένε ότι τα κρατήματα είναι η μουσική των αγγέλων. Είναι η μουσική των αγγέλων που άκουσε ο Απόστολος Παύλος όταν ανέβηκε στον ουρανό. Εστίσατε των ερέσεων εις συλλόγου οι τρεις και πνεύματος χάρητη υπεραναζήσασαν ανερή γενναίος ο Γρηγόριος εμπνεύματι. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών ύπνον της εις οφθαλμής. Είδατε εδώ έχουμε ένα εξάσιμο δακτυλικό. Ύπνον της εις οφθαλμής, έτσι σε 2 τρισήμους. Πάμε. Ύπνον της εις οφθαλμής και της βλεφάρης Γρηγόριεους και δοκάς νησταγμός γραφάς εξηγούμενος του πνεύματος χάρητη θεολόγων λόγης τρας αιρέσεις εκτρεπόμενος. Και το παρακάτω. Άγιε του Θεού πρέσβευε υπέρ ημών μεγίστην είναι Χριστό την παρησίαν ευράμενος συνδίδασκαλης θυσί και φίλης συγκέτευε του σώζεστε άτρωτον την εκείνου πύλη υπερής και κοπιά κατέρ. Υπεραγία Θεότο και σώσον ημάς, Θεόν τεκούσας αρκή, Θεούς βρωτούς απετέλεσας, με θέξη τη θεϊκή και χάρη τη δέσποινα, οι τέταρες φίλοι σου βεβαιούσι τούτο και της λόγης και της πράγμασης. Μαζί με τη Ρωμαϊκή κυριαρχία υπήρχε μια κυριαρχία της ελληνικής γλώσσας, θα λέγαμε. Ήταν η κοινή γλώσσα όλων των λαών της περιοχής και θα μπορούσαμε να πούμε ότι αυτό επηρέασε και την υμνογραφία, διότι άρχισαν να γράφονται στην ελληνική γλώσσα και τα πρώτα τροπάρια και οι ύμνοι της Εκκλησίας. Μετά, ενώ οι αρχαίοι Έλληνες χρησιμοποίησαν την αλφάβητο για τα σημάδια της μουσικής, οι νεότεροι χρησιμοποιούν τους τόνους και τα πνεύματα που έχουν ήδη εισαχθεί στην ελληνική γλώσσα από την ελληνιστική περίοδο και πριν ακόμη, και έτσι με τους τόνους και τα πνεύματα, τα οποία χρησιμοποιούμε και εμείς μέχρι σήμερα, έχουμε τα πρώτα σημάδια της μουσικής, όπως είναι η οξία, η βαρία, η απόστροφος. Η περισπομένη ονομάζεται στην εκφωνητική σημειογραφία συρματική. Έχουμε λοιπόν αυτά τα σημάδια και τις πλοκές των διαφόρων αυτών σημαδιών, με τα οποία μας δείχνουν κίνηση φωνής.